Να πάμε στην Ιδωμένη, κυρίες και κύριοι. Μέσα στα επόμενα 2-24 ώρα αναμένεται να αρχίσει η επιχείρηση εκένωση τη Ιδωμένη, ενώ ήδη βρίσκονται καθοδόν προ το νόμο Κυλκή Δημηρία των ΜΑΤΑ από την Αθήνα, σύμφωνα με αστυνομικέ πηγέ. Η επιχείρηση προβλέπει τη μεταφορά με λεωφορεία των προσφύγων και μεταναστών από την Ιδωμένη σε οργανωμένε δομέ φιλοξενία στη Βόρειο Ελλάδα για τι επόμενε 7 με 10 ημέρε. Η Χριστίνα Σημεωνίδου, που βρίσκεται εκεί, θα μα δώσει περισσότερε λεπτομέρειε. Χριστίνα, καλησπέρα. Θα περάσουμε να ακούσουμε τι δήλωσε ο Γιώργος Κυρίτσης και αμέσως μετά θα επανέλθουμε. Πρώτη, όταν θα είμαστε έτοιμοι, θα ξεκινήσουμε να μετακινούμε τον κόσμο από την Ιδωμένη, εκεί που οι συνθήκες είναι πολύ καλύτερες. Πιστεύω ότι αύριο μεθαύριο θα ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Σε καμιά εβδομάδα, 10 μέρες το πολύ, θα έχει ολοκληρωθεί. Δεν είναι ένα είδος επιχείρησης σκούπας, γιατί είδα διάφορα ρεπορτάζ που το παρουσιάζουν ένα είδος μιας αστυνομικής υπερεπιχείρησης. Όπως το τελευταίο δεκαήμερο έχουν μετακινηθεί σχεδόν 1.800-2.000 άνθρωποι από την Ιδωμένη, αυτό θα το κάνουμε τώρα κάπως πιο οργανωμένα, πιο... Θα μετακινηθούν όλοι οι 9.000 όπως αναφέρεται ο αριθμός από την Ιδωμένη σε κέντρα... Η λογική είναι ότι ένα πράγμα σαν την Ιδωμένη δεν μπορεί να διατηρείται. Μάλιστα. Χριστίνα, να έρθουμε σε σένα. Τι ακριβώς γίνεται αυτή την ώρα στην περιοχή? Λοιπόν, στο κλίμα των όσων ακούσαμε από τον κύριο Κυρίτση πριν από λίγο, Νίκη, να προσθέσω ότι αυτή η επιχείρηση εκένωσης της Ιδωμένης θα γίνει με τη συνδρομή μεταφραστών, ειδικών κλιμακίων, αλλά και τη διαδικασία της πυθούς. Ήδη βλέπουμε, Νίκη, από χθες μία αντιστροφή του κλίματος ανάμεσα στους πρόσφυγες σε σχέση με το αν θα φύγουν από εδώ ή όχι. Και όταν λέω αντιστροφή του κλίματος, εννοώ ότι ήδη από χθες μέχρι και αυτή την ώρα που μιλάμε, περίπου 650 πρόσφυγες έχουν αναχωρήσει με λεωφορεία για το Καλοχώρι, τη Σύνδο, το Ρεόκαστρο, σε πρώην βιομηχανικούς χώρους που έχουν ενοικιαστεί και λειτουργούν ως κέντρα φιλοξενίας αυτών. Πριν από λίγο αναχώρησαν από εδώ άλλα 3 λεωφορεία. Το μεσημέρι νωρίτερα είχαμε άλλο ένα. Μέχρι στιγμής έχουμε 4 και βλέπουμε ότι ετοιμάζεται άλλο ένα ή δύο λεωφορεία μέσα στην επόμενη ώρα ή δύο ώρες να αναχωρήσουν από εδώ. Αυτό, γι' αυτόν τον λόγο βλέπουμε, μιλάω για μια αντιστροφή του κλίματος. Θα δούμε. Η ψυχολογία των προσφύγων και των μεταναστών αυτό αλλάζει. Ακριβώς, τώρα. Αυτή η διαδικασία τώρα λοιπόν αναμένουμε να εντατικοποιηθεί αύριο ή μεθαύριο, Νίκη, προκειμένου να μετακινηθούν συνολικά 8.500 πρόσφυγες και μετανάστες εδώ από τον καταβλισμό της Ιδωμένης και περίπου 1.000 άτομα από τον άτυπο καταβλισμό που βρίσκεται στο κρατήριο Ρευρών Καυσίμων στο Παουλίκαστρο, λίγα χιλιόμετρα μακρύτερα από εδώ. Ακούσαμε και τον κύριο Κυρίτση να λέει ότι δεν πρόκειται για μια αστυνομική επιχείρηση ουσιαστικά, αφού όπως προαναφέραμε θα προσπαθήσουν να πείσουν τους πρόσφυγες για άλλη μια φορά ότι η παραμονή τους εδώ είναι ανώφελη. Και σε συνομιλία που είχαμε με αρκετούς από αυτούς, Νίκη, μας έλεγαν ότι εάν μετακινηθούν όλοι, θα φύγουμε κι εμείς. Ναι, έχουμε κουραστεί και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε, να πάμε ίσως κάπου αλλού. Υπάρχει ένα τέτοιο κλίμα, θα δούμε τι θα γίνει αύριο και μεθαύριο. Τώρα, έχουμε τη μετακίνηση, όπως προανέφερες κι εσύ, 10 δημιουργών των ΜΑΤΑ από την Αθήνα προς την Θεσσαλονίκη. Δεν έχουν φτάσει ακόμη εδώ στην Ιδωμένη. Αυτό πιθανότατα να γίνει αύριο ή μεθαύριο και αν χρειαστεί, μπορεί να μετακινηθούν και άλλες αστυνομικές δυνάμεις από άλλες περιφέρειες της χώρας. Έχουμε όμως γενικότερη εντατικοποίηση και αυστηροποίηση των ελέγχων, Νίκη, της αστυνομίας. Σε 2 checkpoint που βρίσκονται λίγο πιο έξω εδώ από την Ιδωμένη, γίνεται αυστηρός έλεγχος όλων των στοιχείων ταυτοτήτων όσων μπαίνουν και βγαίνουν εδώ πέρα στον άτυπο καταβλισμό. Ενώ νωρίτερα το μεσημέρι είχαμε την προσαγωγή 3 νεαρών ατόμων, 2 γυναικών, 1 άνδρα, οι οποίοι αφέθησαν βέβαια πριν από λίγο ελεύθεροι για τη διανομή μιας αραβόφωνης εφημερίδας με τον τίτλο «Άπατρις». Τα άτομα αυτά, όπως προαναφέραμε, νωρίτερα το απόγευμα αφέθησαν ελεύθερα. Νίκη. Μάλιστα. Τώρα, αυτός ο έλεγχος, Χριστίνα, γίνεται και στους δημοσιογράφους που έρχονται στην περιοχή? Ναι. Ναι, Νίκη, γίνονται και στους δημοσιογράφους, σε όλα τα τεχνικά συνεργεία και σε εμάς. Μας σταμάτησε η αστυνομία, έλεγξε τα στοιχεία μας και μετά περάσαμε και ήρθαμε εδώ στην Ιδωμένη. Γίνεται σε όλους. Γίνεται λοιπόν σε όλους όσους μπαίνουν και βγαίνουν. Σε εθελοντές, σε πρόσφυγες, σε δημοσιογράφους, σε όλους. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χριστίνα.